Μάθημα πρώτο. Εισαγωγή στην τεχνολογία του ADO. Τι είναι το ADO? ADO σημαίνει ActiveX Data Objects. ActiveX είναι ένα εμπορικό όνομα της Microsoft, το οποίο είχε δηλωθεί για να προωθηθεί η τεχνολογία γύρω από το component object model. Θα μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό. Στην ουσία είναι ένα σύνολο από αντικείμενα, classes, που παρέχουν στους προγραμματιστές τη δυνατότητα προσπέλασης σε αποθηκευτικά μέσα. Μπορείτε να κάνετε χρήση του ADO μέσω οποιασδήποτε γλώσσας προγραμματισμού, Visual Basic, Delphi, Visual C++, Visual J++, Java, ακόμα και scripting, ASP VB Script, ASP Java JScript και JavaScript. Scripting είναι γλώσσες οι οποίες δεν χρειάζονται compilation, χρησιμοποιούνται συνήθως σε browsers. Το ADO βασίζεται τεχνολογικά στο OLEDB, το οποίο αποτελείται από μια σειρά interfaces. Τα interfaces αυτά με τη σειρά τους έχουν υλοποιηθεί μέσω κατάλληλων οδηγούς ή providers, παρόχους, όπως λέγονται στην ορολογία του OLEDB. Το OLEDB έχει σχεδιαστεί καταρχήν για χρήση από προγραμματιστές που ξέρουν C++. Το ADO όμως βασίζεται σε αυτό, μετασχηματίζει με κατάλληλα interfaces και δίδει τη δυνατότητα προσπέλασης σε πολλές άλλες γλώσσες προγραμματισμού. Άρα κάτι που ήταν μέχρι τότε πιο δύσκολο και απαιτούταν να γνωρίζουν πιο βαθιά γνώση προγραμματισμού, με την έλευση του ADO έγινε πιο εύκολο για απλούστερες γλώσσες. Το ADO μας δίδει τη δυνατότητα προσπέλασης δεδομένων από οποιαδήποτε πηγή αποθήκευσης και όχι μόνο από σχεσιακές βάσεις δεδομένων. Αυτό ήταν και κάτι πρωτοποριακό που το ανέδειξε. Εδώ γεννιούνται και μερικές απορίες. Τι εννοούμε με τον όρο δεδομένα, τι εννοούμε με τον όρο αποθήκευση δεδομένων, ποια είναι η σχέση του ADO ως προς τις υπάρχουσες τεχνολογίες στρατηγικές προσπέλασης, πώς φτάσαμε δηλαδή μέχρι και δημιουργήθηκε το ADO. Θα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Αν ανοίξετε με το Windows Explorer και δείτε τα περιεχόμενα του δίσκου σας, θα δείτε ότι περιλαμβάνουν αρχεία, πιθανόν βάσεις δεδομένων, μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, αρχεία Excel. Αρχεία δεδομένων που έχουν διαφορετική δομή και μορφή, διότι πέραν από τις βάσεις που έχουμε στο νου μας, πληροφορία είναι και ένα ηλεκτρονικό μήνυμα. Πληροφορία κρύβεται μέσα και σε ένα υπολογιστικό φύλλο Excel. Σορτάρει, ταξινομεί, δηλαδή με αύξουσα φθήνουσα σειρά δεδομένα, είναι και αυτό μια μορφή data. Δεδομένα λοιπόν η data εννοούμε οποιαδήποτε μορφή πληροφορίας, οτιδήποτε και αν περιέχει. Βίντεο, ήχος, γράφημα, κείμενο, όλα είναι χρήσιμα και όλα είναι δεδομένα. Όλα αυτά κάπου αποθηκεύονται. Πάλι όταν μιλάμε για δεδομένα και μιλάμε για αποθήκευση, ο νους μας πάει σε βάση δεδομένων. Ωστόσο δεν είναι μόνο αυτά, είναι και υπολογιστικά φύλλα, είναι email, είναι δηλαδή η ηλεκτρονική αλληλογραφία που είναι αποθηκευμένη σε κάποιον email server, έγγραφα, documents δηλαδή κάθε τύπου, εικόνας, βίντεο κλπ, γραφικά, το ίδιο το διαδίκτυο, το ίντερνετ από μόνο του μπορούμε να το δούμε ως αποθηκευτικό χώρο. Έχουμε πολλές φωτογραφίες, έχουμε πολλά data, αντί να τα φυλάμε σε ένα δίσκο δικό μας ή σε ένα DVD, τα κάνουμε upload σε κάποιο site και κάποιοι άλλοι είναι υπεύθυνοι να φροντίσουν να υπάρχουν πάντα εκεί.